κυρίες και κύριοι, ο μεγαλύτερος μπαλαδόρος στην Ελλάδα μας θα μας δείξει μερικά από τα κόλπα του κόντρα Έρση. Μπέρση! Ο καλύτερος μπαλαδόρος, Για να δούμε τώρα. Έτσι. Άντε μαλάκα. Πες το τι έμεινε. Δεν έχουμε και πολύ χώρο στην κάμερα. Δεν έχουμε και πολύ χώρο στην κάμερα. Πες ότι ξανά μείνε. Ξανά μείνε. Άντε. Πες ότι ξανά. Μαλάκα να πατήσω παύση μέχρι να το κάνεις. Άντε έλα. Πες ότι 4 φορές έμεινε. Ωραίος! Φοβερό! Δεν το πέτυχε αλλά δεν πειράζει. Το πέτυχα ρε. Η προσπάθεια που φτάνει. Έλα κάνε κάτι άλλο, κάποια τρίπλα κάνει. Ξαναπέτυχε. Ξαναπέτυχε. Ναι, πάμε. Εντάξει. Ωραία, το έκανε. Πάμε. Έλα. Επόμενο. Στην Εύα το έχω κάνει αυτό να το βλέπει. Ω! Τι άνθρωπος, τι στυλ, τι σθένος. Αυτό το έχω πετύχει στο Δαβίδ. Όχι. Πάνω στο βήμα. Κάτσε. Όχι ρε. Έλα. Και αυτό στο Δαβίδ. Αυτό στον Αρτούρο. Έτσι, στεγαμίσω. Αυτό στον Αρτούρο. Ξέρει μπάλα το παιδί, τέλος. Και αυτό στον Αντώνη. Αυτό δεν το πέτυχε, το είδατε. Δεν καρφώνω. Μύρο μαλάκα, τρόμαξε κάμερα. Έλα. Κοίτα αυτό. Μαλάκα, κρατάω το κινητό σου, στο λέω. Τι μάλα. Έλα, πιες λίγο νερό. Μαλάκα, πώς πέρασε. Βλέπε. Ζουν πώς κάνει ρε. Καλά. Τζάμπα τρέξεις μαλάκα, δεν φαίνεται τίποτα. Την μπάλα ρε ηλίθιε. Είναι αυτός.